Αγαπητέ μου Πάνο, το The Dark Side of the Moon είναι ένα άλμπουμ που δεν το έζησα στην εποχή του όταν κυκλοφόρησε πίσω στα 1973. Δεν θα μπορούσα άλλωστε γιατί ήμουν 5 χρονών τότε. Τα τελευταία 35 τουλάχιστον χρόνια όμως προσπάθησα πολύ να το προσεγγίσω. Το άκουσα πάμπολες φορές και δεν είναι ότι δεν μου άρεσε και πολύ μάλιστα και πάντα το θεωρούσα ένα εξαιρετικό άλμπουμ. Δεν μπόρεσα όμως ποτέ να συνειδητοποιήσω το πόσο ρηξικέλευθο ήταν και την επανάσταση που έφερε στα μουσικά δρόμενα της εποχής εκείνης, που αφενός οι περισσότεροι φανς των Pink Floyd το έχουν για το απόλυτο αριστούργημά τους, γενικότερα δε πολλοί το θεωρούν ως ένα από τα καλύτερα άλμπουμς όλων των εποχών. Τα νούμερα που σχετίζονται με αυτό μαρτυράνε και του λόγου το αληθές. Από το 1973 έως το 1988 παρέμενε για 741 συνεχείς εβδομάδες στα 100 πρώτα άλμπουμς και συνολικά έμεινε πάνω από 900 εβδομάδες στα 100 πρώτα στους αντίστοιχους πίνακες των charts του Billboard. Πιστοποιημένα έχει πουλήσει γύρω στις 25 εκατομμύρια κόπιες παγκοσμίως, αλλά εκτιμήσεις κάνουν λόγο για 45 εκατομμύρια. Σε rankings που έχουν γίνει παγκοσμίως είτε από έντυπα είτε από ηλεκτρονικά μέσα εμφανίζεται να είναι ακόμα και ως το καλύτερο άλμπουμ όλων των εποχών. Στο Discogs, στην πιο σοβαρή πλατφόρμα διακίνησης μεταχειρισμένων δίσκων παγκοσμίως, φέρεται να είναι ένα από τα πιο διακινήσιμα άλμπουμς. Προφανώς και τα νούμερα λένε πολλά. Και σου ξαναλέω, δεν είναι ότι δεν μου άρεσε και πολύ μάλιστα. Παρόλα αυτά, εξακολουθούσα να μην μπορώ να αποκρυπτογραφήσω τη μαγεία και το μεγαλείο που κρύβει στην ολότητά του. Κάποια στιγμή δε έκανα και το εξής τέχνασμα. Προσπάθησα να γυρίσω το χρόνο πίσω στα 1973 και να φανταστώ το τότε μουσικό τοπίο. Με ποια άλλα άλμπουμς δηλαδή γεννήθηκε παρέα το Dark Side of the Moon. Και τι να δω. Selling England by the Pound, Lark Stonks in Aspic, For Your Pleasure, Aladdin Sane, Houses of the Holy, Quadrophenia, A Passion Play, Goat's Head Soup, για να αναφέρω ενδεικτικά κάποιους από τους ογκόληθους που κυκλοφόρησαν εκείνη τη χρονιά. Φανταστικά άλμπουμς όλα και πολλά ακόμη άλλα που δεν έχει νόημα να αναφέρω. Χωρίς καμιά πρόθεση να συγκρίνω, γιατί δεν γίνεται να συγκρίνεις αριστουργήματα μεταξύ τους, αλλά σαν να συνειδητοποίησα τότε ότι το Dark Side of the Moon αποπνέει έναν διαφορετικό αέρα. Έχει μια άλλη φιλοσοφία. Ξεφεύγει από τα στενά όρια ενός απλού μουσικού έργου. Είναι και άλλα πράγματα μαζί. Είναι ένα concept album. Είναι ένα έργο στο οποίο πρωταγωνιστούν και παρελάβουν από αυτό όλα τα απαραίτητα συστατικά στοιχεία της ίδιας της ζωής. Ο αέρας που αναπνέουμε, ο χρόνος, το χρήμα, η σύγκρουση, η απληστία, οι ψυχικές ασθένειες, ακόμη και αυτός ο ίδιος ο θάνατος. Κάποια στιγμή δε, όχι τυχαία, προέκυψε να παραστώ live σε μια εκτέλεση ολόκληρου του έργου. Όχι όμως από τους Pink Floyd, εξάλλου η κλασική τετράδα έχει πάψει να υπάρχει από το 1985, αλλά από μια καταπληκτική Pink Floyd tribute μπάντα, τους Έλληνες Lunatics. Έμεινα πραγματικά αποσβολωμένος. Απόδωσαν το έργο σε όλη του τη μεγαλοπρέπεια με απόλυτο σεβασμό στις αρχικές παρτιτούρες. Και δεν θέλω να σε κοροϊδέψω, αλλά όταν ξεδιπλώθηκε μπροστά μου, ζωντανά, ηχητικά και οπτικά το μεγαλειώδες αυτό έργο, τότε ήταν που κατάλαβα οριστικά τι ήταν αυτό που έλεγαν κάποιοι ότι όταν πρωτοακούσαμε έφηβοι όντες το The Dark Side of the Moon το 1973, καταλάβαμε αμέσως ότι η ροκ απέκτησε νέα διάσταση. Τότε ήταν που κατάλαβα οριστικά πλέον τι ήταν αυτό που μου έλεγε ένας άλλος φίλος, ότι όταν ακούω το Dark Side of the Moon η ψυχή μου απογειώνεται. Το σώμα μου ολόκληρο ανατριχιάζει και δάκρυα αγαλίασης γεμίζουν τα μάτια μου. Ώρες μετά την αποχώρησή μου από το κλαμπ, το χαμόγελο δεν έλεγε να σβήσει από το στόμα μου. Μέρες, βδομάδες, μήνες μετά το είχα ολοζώντανο ακόμα στον εγκέφαλό μου. Να ήταν τελικά αυτή η οριστική νίκη του Dark Side of the Moon και η αλλαγή κατηγορίας του μέσα μου από απλά ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ σε αριστούργημα. Ως τελευταίο σχόλιο που για μένα αναδεικνύει το μεγαλείο αυτού του έργου είναι το εξής. Το θεωρώ ένα συμπαγές έργο. Είναι μία οντότητα που έχει νόημα μόνο σαν ολότητα. Ποτέ δεν ξεχώρισα κάποια κομμάτια από αυτό. Ποτέ δεν είχε νόημα για μένα να βάλω να ακούσω λόγου χάρη μόνο το Time ή μόνο το Money ή μόνο το The Great Gig in the Sky. Για μένα είχε και έχει μόνο νόημα να το ακούω ολόκληρο.
Είναι όλα ή τίποτα. Όπως είναι και τα περισσότερα άλμπουμ των Pink Floyd άλλωστε. Γιατί οι Pink Floyd είναι ένα album oriented group. Δεν είναι ένα συγκρότημα που έχουν γράψει κάποια χιτάκια και αυτό είναι όλο. Έχουν γράψει albums. Αυτό ήταν ένα γράμμα από τον άλλον μου εαυτό προς τον υποτιθέμενο κανονικό, με θέμα δίσκοι που άλλαξαν τη ζωή μου. Pink Floyd, The Dark Side of the Moon.